Yanada mi yanagi bulubun çardiminon Medalar şirin efkumeyi baştan buğalle Menon baştan buğalle menon Medalar şirin efkumeyi baştan buğalle Menon baştan buğalle menon Ta kopunda Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα. Καλησπέρα κυρίες και κύριοι. Λοιπόν, εδώ είμαστε. Είστε συντονισμένοι στο ράδιο Τραπεζούντα με τα κόπων και βασάνων από το αφορισμένο το Facebook. Δεν ξέρουμε τι τραγούδια να παίξουμε πλέον.
Λοιπόν, θα πάμε παρέα μέχρι και τις 12 ώρα Ελλάδος, 3 με 5 ώρα Αμερικής, 9 με 11 ώρα Γερμανίας. Λοιπόν, σήμερα καλεσμένος της εκπομπής μας, Λάζαρος Ψωμιάδης. Καλώς ήρθες, Λάζαρο, στο Ράδιο Τραπεζούντα. Ευχαριστώ πολύ τον φίλο τον Γιάννη και εσένα, Νίκο. Εμείς ευχαριστούμε για την τιμή που μας κάνεις. Να έχουμε κι εμείς παρεΐτσα. Βάλαμε τα ποτάκια μας εδώ με τον Λάζο. Έτσι. Ποτάκια, πατατάκια και τα σχετικά, κάτι κοινοποιήσεις γιατί να γίνει λίγο περισσότερη γνωστή η εκπομπή μας σε όλο τον κόσμο. Στέλνετε τα μηνυματάκια σας εδώ στο live της εκπομπής μας στο Facebook. Πάμε να συνδεθούμε και με ράδιο Τραπεζούντα Βοστόνης διαδικτυακά, εκτός από το Facebook. Συνδεθήκαμε και με το ράδιο Τραπεζούντα εκεί στην Βοστόνη. Παίζουμε ζωντανά σε όλο τον κόσμο. Χρόνια πολλά να ευχηθούμε στη Βαρβάρα από παραπροχθές, στο Σάβα, στον Νίκο, την Νικολέτα, σε όλο τον κόσμο, να είστε όλοι καλά. Πάμε να περάσουμε 2 ωρίτσες όμορφα. Πάει φαίνερο και πληνιάτο, ασουλιά τα πεγαλιά, ασουλιά τα πεγαλιά, ίζει που να τσες πλουμία. Πάει φαίνερο και πληνιάτο, ασουλιά τα κουρμία, ασουλιά τα ουρμία. Να στείλεις εδώ καλησπέρες, Λάζο. Λοιπόν, να στείλουμε καλησπέρα στον Νικόλα τον Πόντιο, την Ποπαδία, την Ελένη την Καρασαβίδου, την Φώνη τη Χαϊτίδου, την κυρία Μαρία Παπακίδου, τον Σιμεών τον Μεϊμαρίδη, τον αδερφό τον Βασίλη τον Εφαντίδη εκεί στον Ασπρόπρυγο, την Γεωργία την Τζουτουρίδου. Θα κάνει ένα διάλειμμα από τη δουλειά ο Βασίλης Λάζο, για να μας ακούει. Δεν μπορείτε ούτε στον Ιχάκη να το φτάσετε. Καλώς τον Παύλο τον Χωριάδη. Καλησπέρα και εκεί στην Βοστόνη, σε όλο τον κόσμο. Πάει φερνερό και πληνιάτο, ασουλιά τα πεγαλιά, ασουλιά τα πεγαλιά, ίζει που να τσες πλουμία. Πάει φερνερό και πληνιάτο, ασουλιά τα ουρμία, ασουλιά τα ουρμία. Λοιπόν, ξεκινήσαμε το πρόγραμμά μας με αδέρφια Λάζο και Γεωρίκα Ιωαννίδη. Μαχαίρια. Μαχαίρα. Καλησπέρα το Μίλκο. Πάρτε μαχαίρια πίστα βράδυ καλή να οριάζω. Πάρτε μαχαίρια πίστα βράδυ καλή να οριάζω. Αν έρχονταν να περνάτε πολλούς τα μαχαίρια ζω. Αν έρχονταν να περνάτε πολλούς τα μαχαίρια ζω. Γεια σου Παντζο.
Ρόπα παίρνε πολέμουνε, τα ρούχο μας άξιροπα παίρνε πολέμουνε. Όχτε μου η καρδιά γεράλη, αν κλαιοδάμα τούτε, τε μόνη καρδιά γεράλη, αν κλαιοδάμα τούτε, αμόν τη λάμπα στο γυαλί να πάμε κρουσάκουτε, αμόν τη λάμπα στο γυαλί να πάμε κρουσάκουτε. Λοιπόν, καλησπέρα τον Νίκο τον Δεσποινιάδη εκεί από την Κοζάνη, τον Γιωρίκα τον Παπαδόπουλο, τον Χαράλα από τον Κατουρτζίδη, εκεί η Γιωρίκα στην στην ζούγκλα εκεί της Αθήνας. Όμορφη ζούγκλα. Και όμορφη και Και ζούγκλα. ζούγκλα. Όμορφη. Καλησπέρα τον Πάπη τον Παπαδόπουλο. Ο Γιάννης ο Τελειορίδης αφιερώνει στο Αστέρι εκεί στα Βραστά. Ασπρίσαν αμόντωσον, κόκκινον σαμόβρισον, ασπρίσαν αμόντωσον, κόκκινον σαμόβρισον, άγγελος θα ήμουμε, να φέρουν την ψύντεσον, άγγελος θα ήμουμε, να φέρουν την ψύντεσον. Γεια σου δύο σιμουλίκα. Το μικρό ταρνίμα πες μου με φουρκίεται, το μικρό ταρνίμα πες μου με φουρκίεται. Γεια σου δόκτωρ. Endo halas tandala tundulu tandala tundulu Kirasha puthen kefeken tandala tundulu tandala tundulu Favata ke kokia tandala tundulu tandala tundulu Siyin vathea theken tandala tundulu tandala. Λοιπόν, πάμε να ακούσουμε τα παλικάρια εκεί από την Γερμανία, MSNS Project. Γεια σου Κωστάκη μου. Αθλητικός Σύλλογος Ποντίων, Φλατσάτα, Ινόης Λάζαρε. Καλά ρε Κώστα. Καλησπέρα την Ελισάβετη Σαββοπούλου, την Όπη την Τακματζίδου, τη Σοφία Παπαδοπούλου, το Χάμπο τον Παρχαρίδη, τη Ραφαηλία.
κέντο χαλάς ταντάλα τουντουλου, ταντάλα τουντουλου και χάθαν τα κεράσια ταντάλα τουντουλου, ταντάλα τουντουλου. Αχ να ηλιέσαι Νικόλα ταντάλα τουντουλου, ταντάλα τουντουλου να ηλίτεσουν τη ράσια ταντάλα τουντουλου, ταντάλα τουντουλου. Καλησπέρα την Σοφία την Ανανιάδου. Γεια σου Νικόλα Σιδηρόπουλο εκεί στη Γερμανία. Καλησπέρα τη Μαρία τη Λαζαρίδου. Γεια σου Νικόλα. Ποπαδία. Ταντάλα τουντουλου, ταντάλα τουντουλου πάγνε και τα κεράσια ταντάλα τουντουλου, ταντάλα τουντουλου. Λοιπόν, ήρθε η ώρα για τη συνέχεια να ακούσουμε Γιώργο Ορφανίδη, Αντώνη Νικηφορίδη. Εξαιρετικά για το φλαράκι μας το Γιώργη το Σαρτζίδη που του αρέσει πολύ. Επίσης Ποπαδία την αγάπη μας. Γεια σου Δαμιανέ. Έλα ρε τσουλούκ. Αρνοπομάτων ζήνυχων καρφίτσος σοναπανής. Αρνοπομάτων ζήνυχων καρφίτσος σοναπανής. Πολλά εμόρφος είναι σε μετάσπρον το φιστάνης, μετάσπρον το φιστάνης. Πολλά εμόρφος είναι σε μετάσπρον το φιστάνης, μετάσπρον το φιστάνης. Όμωσον το λαϊνής, έλα επάρτα δέκροπαμ όμωσον το λαϊνής. Σόνους να έρχουμε άρνημοντες δίψας και πίνης, οντες δίψας και πίνης. Σόνους να έρχουμε άρνημοντες δίψας και πίνης, ψημοντες δίψας και πίνης. Λοιπόν, ράδιο Τραπεζούντα. Είστε συντονισμένοι στο ράδιο Τραπεζούντα και ακούτε την εκπομπή Σον Τόπων. Θα πάμε παρέα μέχρι και τις 12 ώρα Ελλάδος, 5 ώρα Αμερικής. Γεια σου ρε Τζάλα. Ομορφόπεδο. Καλησπέρα στον Εφραίμ τον Πεχλιβανίδη. Καλησπέρα την γυναίκα μου την Κωνσταντίνα. Καλησπέρα τον Νίκο τον Μαυρόπουλο εκεί στη Γερμανία. Καλησπέρα τη Μάγδα Κοσμίδη εκεί στη Βοστόνη. Έλα πουλήν για σέργεσες μόνον τερθές κάνετε. Έλα πουλήν για σέργεσες μόνον τερθές κάνετε. Γιατί σε υπομόνη μου καμία νικητελείτε, καμία νικητελείτε. Γιατί σε υπομόνη μου καμία νικητελείτε, ψημ καμία νικητελείτε. Κρατία ούτω το ρασίν, μόνο λιθάρια επέμνανε πουλίγγι και λαϊδί.
μόνο λιθάρια επέμνανε πουλίγγι και λάιδι, δεν τρόπογγι κρατία ούτω το ρασί. Πάμε να ακούσουμε Κώστα Πουτακίδη για τη συνέχεια. Γεια σου Μημάκο Μακρύδη. Καλησπέρα στη Βοστόνη και στο Γιωρίκα το Σιώπη. Γεια σου Σάβα Ιωσήφιδη. Καλησπέρα την Ελισάβε την Αναστασιάδου. Χαμέλινον ρασίνο ήλιον ασχουλέν, χαμέλινον ρασιόπομ το ψιόπομ θα έβγεν, χαμέλινον ρασιόπομ το ψιόπομ θα έβγεν, χαμέλινον ρασίνο ήλιον ασχουλέν. Σε σεν κερδέει ανοίξην μόνον όχι μογκόν, το κάρδοπο με πάγωσε αμμον κρύο νερόν, το κάρδοπο με πάγωσε αμμον κρύο νερόν, σε σεν κερδέει ανοίξην μόνον όχι μογκόν. Καλησπέρα Ταβέρνα Σαμαμίδη, Βούλα, Χρυσόστομε. Καλησπέρα Ελισάβετ. Με πάγωσε αμμον κρυών νερών, σε σεν κερδέει ανοίξει μόνον όχι μογκόν. Στην Πογιάν και τερίς με Γιάννη χαντινιά στο καρδόπον και με φτάς με περίσαν, χαντινιά στο καρδόπον και με φτάς με περίσαν, κρουσάσιλια στην Πογιάν και τερίς με Γιάννη. Ξεβγάλ στο φρύδοπας και με φτάσα τα γράμμη, που γαλεύς στο ψώπο μου πάντα φέρεις με ουστάμιν, που γαλεύς στο ψώπο μου πάντα φέρεις με ουστάμιν, ξεβγάλ στο φρύδοπας και με φτάσα τα γράμμη, να θέμασε σούλου που μεταλλούσαν το έφτας. Λοιπόν, πάμε να ακούσουμε Πουτάχο, Θεόφιλος Πουταχίδης για τη συνέχεια. Θα πας ξάδερφε εκεί στο Νόστος. 10 Δεκεμβρίου, πότε έχει 10? Σάββατο, ναι. 10 Δεκεμβρίου στο Νόστος, 26 Δεκεμβρίου στην Καστοριά, στο Ακρόαμα. Γεια σου Εξάρβε. Φορές φύστα μια κόντα και τα μέσα σαν νύχτα, τα ρασίξ με αψίμον και η βρίζωτια ήρθα, τα ρασίξ με αψίμον και η βρίζωτια ήρθα, φορές φύστα μια κόντα και τα μέσα σαν νύχτα.
και το μάτια σκάστανα. Φορείς το καμίσκοντον, πως δεν φτάς με παλάλον. Φορείς το καμίσκοντον, πως δεν φτάς με παλάλον. Τα μαλλιά σβαύξαδα και το μάτια σκαστάνα. Να θέμαζε σου λούπου, με τα λούσαν το έφτας. Που στην άκραν τι κρέμου, εθαρό πέτς με κέπας. Που στην άκραν τι κρέμου, εθαρό πέτς με κέπας. Ευχαριστώ πολύ Κική μου, σας ευχαριστώ όλους για τις ευχές, Μάγδα μου. Λοιπόν, πάμε να ακούσουμε Στάθη Νικολαίδη για την συνέχεια. Ένα παιδί να κρίνει την κοινωνία, κούρτα το ψέμα την κόσμη και φτάει ευτυχία. Στον παραδείσον εξέρω ζουνε μόνον οι αγγέλ, π' αγάπουνε έναν τάλο κι όπλακοι κρατούν στο χέρι. Π' αγάπουνε έναν τάλο κι όπλακοι κρατούν στο χέρι. Λοιπόν, ο Εφρέμο Πεχλιβανίδης αφιερώνει στον μπαμπάκα του που μας βλέπει από ψηλά. Καλησπέρα Κική, καλησπέρα κυρία Σημέρα Παπαδοπούλου, καλησπέρα Αθηνά Πετουλίδου. Μικρός έμνεκε και ξέρα, ταν πρόψε εγώ να κρίνω, καρνάσον παραδείσον, θα ζω και θα τρανινώ. Στον παραδείσον εξέρω, ζουνε μόνον οι αγγέλ, π' αγάπουνε έναν τάλο κι όπλακοι κρατούν στο χέρι. Π' αγάπουνε έναν τάλο κι όπλακοι κρατούν στο χέρι. Λοιπόν, ματσούκα θέλαμε, ματσούκα πάμε. Ανέστης Μωυσής. Ο Γιώργος ο Παπαδόπουλος πρέπει να το ζήτησε αυτό. Πάμε γαλιά γαλιά, ρίανε πάρε το στούρα, για σπάμε γαλιά γαλιά, για σπάμε γαλιά γαλιά. Εσένα σκλέει χάχωνα γιατί μας τορτομάλια, γιατί μας τορτομάλια. Σένα σκλέει χάχωνα γιατί μας τορτομάλια, γιατί μας τορτομάλια.
τσεταρέω. Το θα είναι σε εσύ, παλικάρι μ' ζωή. Το θα είναι σε εσύ, παλικάρι μ' ζωή. Ξάει τα γράμματα κι θέλεις, τον πατέρα σταράευς. Ξάει τα γράμματα κι θέλεις, τον πατέρα σταράευς. Τον πατέρα σταράευς. Ατο είναι η συμβουλή, ατο είναι η συμβουλή. Τι πατέρα η εύση, μάθαν τέχνη κι αψάτο. Κι αν πεινάς φιαντζάτο, κι αν πεινάς φιαντζάτο. Μάθαν τέχνη κι αψάτο. Κι αν πεινάς φιαντζάτο, κι αν πεινάς φιαντζάτο. Πάμε να ακούσουμε Στάθη Πορφυρίδη για τη συνέχεια. Καλησπέρα στον αδερφό του Λεωνίδα εκεί στο Ήλιον, σε όλη την οικογένεια. Καλησπέρα το καθοδόν Χρήστος Κρομλίδης. Χριστός. Αφεντικάρα. Εσένα για να τέρω, πάντα κοιτάζω εγώ. Εσένα για να τέρω. Δεν βλέπω να στέλνει τίποτα ο Χριστάκης όμως, μόνο ο Κώστας στέλνει. Πότε έστειλε? Πώς θα ζεις και το θάτρος, πώς θα ζεις και το θάτρος. Γεια σου τον Κώστα. Καλά. Φτάνει πλήθης, φτάνει. Ατο είναι η συμβουλή, ατο είναι η συμβουλή. Η πατέρα η εύση, μάθαν τέχνη κι αψάτο. Κι αν πεινάς φιαντζάτο, κι αν πεινάς φιαντζάτο. Μάθαν τέχνη κι αψάτο. Κι αν πεινάς φιαντζάτο, κι αν πεινάς φιαντζάτο. Γεια σου Ραπαζίδη, Αρχοντόπουλο. Έχουμε καλεσμένο Γιάννη σήμερα, Λάζαρο Ψωμιάδη. Γεια σου Γιάννε. Μεγάλη μας τιμή λέει ο Γιάννης. Γεια μου τιμή Γιάννη. Ο Άι Βασίλης εν Ματσουκάτης. Ο θάνατον και η σεβδάνη δύο σώθεν πάνε. Ο θάνατον και η σεβδάνη δύο σώθεν πάνε. Χαρίσνε τον παράδεισον την ψήνα σου έβγαλε. Χαρίσνε τον παράδεισον την ψήνα σου έβγαλε. Εκεί απάν, στον παραδείσο να παν, στον παραδείσο να παν. Πάει ίντζα να ποδάν, πάει και ο ζωντανόν τι εγάψω παλαλόν. Πολλά. Για τεσέν Γιάννε μου τι δεν πά. Πες το εσύ και να είμαι κάθε Τετάρτη εδώ. Μη τάζεις ρε πράγματα που δεν μπορείς να κάνεις. Εσύ μόνο φαγητό και ποτό να με έχεις εδώ και εγώ θα τα χρεωθώ. Έλα πάμε λίγο, πάμε να κάνουμε κοινοποίησεις. Ράδιο Τραπεζούντα από την Καστοριά και τη Βοστόνη. Πώς τα καταφέραμε. Για όλο τον κόσμο ζωντανά κάθε Τετάρτη 10 με 12. Εκτός από την Τετάρτη 21 Δεκεμβρίου που θα ξεκινήσουμε 6 και θα τελειώσουμε μέχρι να μας διώξουνε. Θα είμαστε και στην πόλη της Καστοριάς, θα γίνει ζωντανά από την πόλη η εκπομπή. Όλο και κάποιος ανόητος θα υπάρχει Λάζο. εντάξει μέχρι ένα σημείο εντάξει. Πετούμενον σόρμα να πες μου λοπον, σόρμα να πες μου λοπον. Να έμεινε έναν πετούμενον σόρμα να πες μου λοπον, σόρμα να πες μου λοπον. Κλαδίν κλαδίνε πετάνα χέρα ευάταρνοπο, χέρα ευάταρνοπο. Κλαδίν κλαδίνε πετάνα χέρα ευάταρνοπο,
ερεύατανο πομόιοι Ουρπανι ζωγραφή, λάσχες σε σαρασί Κανεί τα ρώσον δεν πίνεσα τα νερά τα κρύα Ουρπανι ζωγραφία Πάμε να ακούσουμε Γαβρίλο Σιδηρόπουλο, Γιώργο Εμμανουηλίδη, Σταύρο Ιωαννίδη. Τραγούδι που ζήτησε ο Νίκος ο Δεσποινιάδης να το αφιερώσει σε δυο όμορφα ματάκια στην Καβάλα. Είδαμε ψελουγμένον αχτενίστον και άλλουστον έκλαιν το καημένον αχτενίστον και άλλουστον έκλαιν το καημένον. Ματώνε με τα δάκρυας, πέιμε και τα παράπονας, πέιμε ρίζαν τα τάρκας, πέιμε και τα παράπονας, πέιμε ρίζαν τα τάρκας. Το χρόνο δε βαμίαν την εόρτη τη μάνασης να με ανασπάνεις καμία την εόρτη τη μάνασης να με ανασπάνεις καμία. Μάνα να ζεις χρόνια πολλά καλά και ευτυχισμένα. Μάνα να ζεις χρόνια πολλά καλά και ευτυχισμένα. Ευχαριστώ δε γένεσες και τράνινες εμένα. Ευχαριστώ δε γένεσες και τράνινες εμένα. Σταυράκι Ιωαννίδη με το κλαρίνο σου. Ένα τσιτσέκ δεν βάσινε ορτινάτς. Χρόνια πολλά να λες αντέν, χαράγωμο στην ψινάτς. Χρόνια πολλά να λες αντέν, χαράγωμο στην ψινάτς. Μάνα να ζεις χρόνια πολλά, καλά και ευτυχή. Αλλάζω. Λοιπόν, καλησπέρα το Λεωνίδα το Χατζαρίδη, καλησπέρα το Σταθήκο το Καραγιαννίδη, καλησπέρα Γογό Ιωακιμίδου. Και να αρνεί μικρό νερόνι σε ένα βαρκουμάλ και πίντζε. Αρνεί μικρό νερόνι σε ένα σαμπουές και πίντζε. Τιλιέτες αμεσοπάσκους να με ρόνια βίντζε. Τιλιέτες αμεσοπάσκους να με ρόνια βίντζε. Και να έμνα ένας αγγελός να έμνε. Έξερετε ντέπι να πέγνα κι άτενε φιλνά. Έξερετε ντέπι να πέγνα κι άτενε φιλνά.
τη Δανία, χάσα την στερεά μου. Στο Μαρχάρ τη Δανία, χάσα την στερεά. Περνίζω το καγγέλο, ριμ σιγούσερα μερεάν. Περνίζω το καγγέλο, ριμ σιγούσερα μερεάν. Σιγούσερα μερεάν. Στον Θεόν βαρινέν πουλήν τα πω καλά τσέψες με. Ατός άλλο για ίντσε άψελαν και βρες να λες με. Ατός άλλο για ίντσε άψελαν και βρες να λες με. Έναν και βρες να λες με. Λοιπόν, χαμός. Δεν μας αφήνουν τα τηλέφωνα, Λάσο. Άστα να πάνε. Χαμός, σπάσαν. Το τραγούδι που ακούμε ο Στάθης ο Καραγιαννίδης το αφιερώνει σε σένα και σε μένα. Γεια σου, Νικολέη. Σταθήκο, άρχοντα. Να αφιερώσω αγόρι μου. εκεί στο καθοδόν στην ομάδα μπάσκετ ΠΑΟΚ Μπροσταμίας σε όλα τα παιδιά, όλους τους παίκτες που τρώνε, πίνουνε. Να κάνουμε και καμιά νίκη, Λάζο, όχι μόνο τρώμε, Έχουμε πίνουμε. νίκες, έχουμε νίκες. Δόξα τω Θεώ. Ναι. Συγκλέιδια το πουλί μιοξίμ συμμεδίσιαν. Συγκλέιδια το πουλί μιοξίμ συμμεδίσιαν. Μιοξίμ συμμεδίσιαν. Ξεκίνα, φωνή. Ξεκίνα, γογό. Ξεκινήστε όλοι βασικά να ξεματιάζετε. Δεν έχω και τίποτα ταΐ στο Λάζο. Το γλυκό μου πού είναι από χθες? Μάγος. Τα ξαφάνισες. Καλησπέρα τη Σοφία την Σαριτσόγλου. Καλησπέρα Δέσπο Γιαννακίδου. Ο κόσμος δεν κυφαίνεται να ράσε ματωμάτια. Ο κόσμος δεν κυφαίνεται να ράσε ματωμάτια. Αράσε ματωμάτια. Έλα, Στελάρα Χαλκίδη. Σταθήκο μου για σένα αγόρι μου. Στάθης Καραγιαννίδης. Θα πονείς πουλήν θα κλαις, θα πονείς πουλήν θα κλαις. Να αφιερώσω εκεί στη Γιάφκα του Καλοχωρίου. Πού μας ακούνε στη Γιάφκα? Βέβαια, τέτοια στη Γιάφκα, ώρα. στη Γιάφκα της Μαρίας. Ναι, Άλλη με πήρε Γιάφκα, τηλέφωνο, είναι με πήρε τηλέφωνο. Σε πήρε τηλέφωνο, καταρχήν έκανε παράπονα. Σε σένα έκανε μετά μου. Έκανε παράπονα που πήγε στο κάκτους μόνος σου. Δεν πειράζει, έτσι είναι αυτά. Να μάθω. Εσύ έπωτσες με χόλι και σαβούτο τη ζωή. Κάποτε θα πουσμανεύς και ναι με έναν θαρεύς. Δεν μπήκα εγώ θα λες, θα πονείς πουλήν θα κλαις, θα πονείς πουλήν θα κλαις.
Λοιπόν, πάμε να ακούσουμε για τη συνέχεια Κώστα Πουτακίδη από την Ακρινή. Τραγούδι που ζήτησε η κυρία Σιμέλα Παπαδούλου από τη Γερμανία. Καλησπέρα στο Χάπο τον Παρχαρίδη και στο όμορφο Γιαννακοχώρη ναού σας, στις Ποντιάρες. Αρχινώ να τραγωδώ απέσα στην καρδία και αρχινώ να τραγωδώ απέσα στην καρδία. Σαν πολύ μη έγαπ να χούλιτε θελδίο. Και εσύ μανάχων πως θα ζεις νούτζον και μένω λίον. Και εσύ μανάχων πως θα ζεις νούτζον και μένω λίον. Και λαϊδάει. Καλησπέρα Μιχάλη Σουμελίδη. Καλησπέρα το Μινάτο Προδρομίδη. Εσύ τη Θεού τ' αγγέλου σας πραφορεμένον. Εσύ τη Θεού τ' αγγέλου σας πραφορεμένον. Σε γκαλιόπο μου το παραπονεμένο. Έλα μπα σε γκαλιόπο μου το παραπονεμένο. Σε μούντα χρόνε πάντα κι θα ενάνοιξιν θα έρτανε και σώνε. Πάντα κι θα ενάνοιξιν θα έρτανε και σώνε. Πάμε να ακούσουμε Πελαγία Νικολαίδου. Να το αφιερώσω εξαιρετικά στο φιλαράκο μου τον Παντελή, τον Μπάσκο στο Ούλμ, που του αρέσει πάρα πολύ.
Γεια σου Παντελάκο. 40 μίλα κόκκινα πουλί, 40 μίλα κόκκινα γιαύρι, συνσυραντίζε μένα, συνσυραντίζε μένα. Παραρνήν και τη στρατάν πουλί, παραρνήν και τη στρατάν γιαύρι, το θα περτσέ σε μένα, το θα περτσέ σε μένα. Για έλα, έλα πουλί, με τεμενέλα γιαύρι, α τότε σον του τρεμάν πουλί, τα συρκετέρ τα πουλί, τα συρκετέρ τα πουλί. Όσον εζήνες και λεπά πατέρα μ' την θυσίας, πατέρα μ' την θυσίας. Κι αμόν δε πέταξε νύψης, εγρίξα την αξίας, εγρίξα την αξίας. Πατέρας είσαι εσύ, Θεέ μου, γουρτάρεψον την ψήνat. Πατέρας είσαι εσύ, Θεέ μου, γουρτάρεψον την ψήνat. Γιατί γευνόρσεν τη χαράν καμία ζωή, γιατί γευνόρσεν τη χαράν καμία ζωή. Λοιπόν, για το ξαδερφάκο σου Λάσο. Και το Μιχάλη του Ψωμιάδη, γεια σου Ξά. Το ξόπο με ευκαιρώθεν, ευδίσωσαν το μάτωπα, η κάρδια με ματώθεν, η κάρδια με ματώθεν. Πατέρας είσαι εσύ, Θεέ μου, γουρτάρεψον την ψήνat. Πατέρας είσαι εσύ, Θεέ. Λοιπόν, πάμε να κάνουμε και ένα quiz εδώ για όσους μας βλέπετε και μας ακούτε. Βέβαια πρέπει να το βλέπετε για να το απαντήσετε. Λοιπόν, ποιος είναι ο εικονιζόμενος καλλιτέχνης, ποιο είναι αυτό το λαμπρό αστέρι? Για να δω πόσοι θα το βρείτε. Έλα. Τι θα κερδίσουμε? Λάζω, όλα στη ζωή πρέπει να έχουν κέρδος. Τι είναι, να δω, έχει αντάλλαγμα ρε παιδί μου. Εκεί το καθοδόν να κάνει καμιά... Στο καθοδόν πού θα το στείλουμε? Στην Αμερική, στη Βοστόνη, στη Γερμανία, εντάξει, στην εντάξει. Καβάλα, στην Κοζάνη, πού? Θα το στείλουμε, με κούρια. Πατέρας είσαι εσύ, Θεέ μου, γουρτάρεψον. Για να σας δω. Πατέρας είσαι εσύ, Θεέ μου, γουρτάρεψον την ψήνat. Γιατί γευνόρσεν τη χαράν καμία ζωή, γιατί γευνόρσεν τη χαράν καμία ζωή. Αναλαφρώ να πάει εκεί στον ουρανό το ψώπος, στον ουρανό το ψώπος. Λαφρύν το κομμάντο σκέπας, πατέρα μ' το κορμόπος, πατέρα μ' το κορμόπος. Πατέρας είσαι εσύ, Θεέ μου. Δύσκολο το βλέπω, Λάσο. Πατέρας είσαι
Για το μεταξύ ούτε εγώ τον βρήκα. Κάτι μου θυμίζει τώρα, αλλά... Λοιπόν, κυρία Βάσο είναι καλλιτέχνης τώρα, λιράρης, τραγουδιστής. Βλέπω μια λίρα εδώ προς τα κάτω. Για να το ανεβάσω για λίγο. Σίγουρα σε κάποιον μας φέρνει, αλλά... Από σε αγαπάς με νάζια τσαλούμε λεύτες με. Από σε αγαπάς με νάζια τσαλούμε λεύτες με. Θα ρίσεις εσύ η μαναν τέπικα σε κατάρας με. Θα ρίσεις εσύ η μαναν τέπικα σε κατάρας με. Εγώ θέλω να φέρω σε στο σπίτι νύφε να φέρω σε. Άμμου παρχαλήμα νουσιακ πάντα στο χέρνα κράτωσε. Εγώ θέλω να φέρω σε στο σπίτι νύφε να φέρω σε. Άμμου παρχαλίτσι Η αλήθεια είναι ότι μοιάζω εγώ. χέρνα κράτωσε. Αλλά δεν είναι καλλιτέχνης ο Λάζος, οπότε... Καλησπέρα τον κύριο Περικλή Ζαγάρα. Εγώ θέλω να φέρω σε στο σπίτι νύφε να φέρω σε. Άμμου παρχαλήμα νουσιακ πάντα στο χέρνα κράτωσε. Εγώ θέλω να φέρω σε στο σπίτι νύφε να φέρω σε. Άμμου παρχαλίτσι τσεκι πάντα στο χέρνα κράτωσε. Κύριε Παζίδη, θα μας πείτε ποιος είναι τελικά? Όχι, ο Φάνης δεν νομίζω να είναι ο Φάνης. Όλες ένα αγαπουνε, οι άντρες ένα τραγωδουνε. Όλες ένα αγαπουνε, οι άντρες ένα τραγωδουνε. Ατελείωτες γογό. Αούτα τα τραγωδία σε σένα. Περιμένουμε να μας πει και ο Γιάννης τι δώρο θα δώσει, αλλά και ποιος είναι. Τραγωδία σε σένα. Μας κρατάει σε αγωνία. Εγώ θέλω να φέρω σε στο σπίτι νύφε να φέρω σε. Άμμου παρχαλήμα νουσιακ πάντα στο χέρνα κράτωσε. Εγώ θέλω να φέρω σε στο σπίτι νύφε να φέρω σε. Άμμου παρχαλίτσι τσεκι πάντα στο χέρνα κράτωσε. Καλησπέρα την Παρέσα την Καραμανίδου. Καλησπέρα Νικολέτα Κουβερτούρα. Καλησπέρα Θεοδόρα Θανασιάδου. Ευχαριστούμε πάρα πολύ Θεοδόρα, ευχαριστούμε. Γεια σου Ρεγίνα. Εγώ θέλω να φέρω σε στο σπίτι νύφε να φέρω σε. Άμμου παρχαλήμα νουσιακ πάντα στο χέρνα κράτωσε. Εγώ θέλω να φέρω σε στο σπίτι νύφε να φέρω σε. Άμμου παρχαλίτσι τσεκι πάντα στο χέρνα κράτωσε. Γεια σου ρε Καρπόσιλε, λοιπόν πάμε λίγο στο quiz μας. Ποιος είναι ο εικονιζόμενος καλλιτέχνης? Έλα λίγο, δεν στείλα τούτε ένα όνομα.
μακρά, ατσάδα κρατήσαν διάσα μακρά. Κι αγγλός κουμάρος που λίγαν το θαλές, θα χαίρεται το κάρδο πως για θα κλαις. Ποντές κρουσόλουμες είναι κουκί, φυλάκης δαιμονίψη είναι κουκί. Αν θα λες με πως δεν σας πάει πουθενά δηλαδή το μυαλό. Αγαπάς, θα έβριξ με σε έναν ουρανέ μπροστά. Καλησπέρα Μωυσή Σιδηρόπουλε. Λάθος κάνεις Γουγό. Λοιπόν, η συγκεκριμένη φωτογραφία είναι από το 2007. Η καρδιά πάντα κλαίει, όλον κλαίει. Σε κάναν τι λέει, όλον κλαίει. Πώς να βγω χωρίς Όχι Νικόλα μου. να πέει με πώς. Δώσε μας κι άλλα στοιχεία Γιάννη. Σε ένα μάνακος. Ξαγγίτσις και χαπαραλογίδης ξαγγίδης. Ας σου ευθεία και πέμνα σαν μακρά. Ποιος για τέμον το χαλήν ερώτα. Που εγώ δεν το ξέρω ούτε εγώ. Ο Γιάννης ο Απατζίδης μας τον έστειλε. Περιμένω να μας στείλει κανένα μήνυμα ακόμα. Είναι γνωστός λιράρης. Καλησπέρα την Χαρούλη Σανοπούλου. Λοιπόν, γνωστός λιράρης, η φωτογραφία έχει τραβηχτεί το 2007. Λοιπόν, μέχρι τις 11:30 Καρπόζηλε. Μέχρι τις 11:30 θα αφήσουμε το quiz μας να τρέχει. Λοιπόν, όποιος το βρει ή όποια το βρει κερδίζει μια βραδιά με το Λάζαρο σε πολυτελές εστιατόριο της περιοχής μας. Ο Στάθης μόνο σε σένα λέει καλό βράδυ Λάζαρο. Να τα βλέπεις αυτά. Γεια σου Σταθήκο. Γεια σου ρε παρέσα. Λοιπόν, 99% είναι Ξενιτόπουλος.
Καλησπέρα Ανδριάννα Κριτσιλίδου. Ναι, Σταθήκο μου, κάνει παράπονα ο Ζήκος εδώ. Ξενιτόπουλος Δημήτρης λέει παρέσα. Νομίζω ότι είναι Ξενιτόπουλος κι εγώ. Θα μας το επιβεβαιώσει εκεί από την Βοστόνη ο Απαζίδης. Εδώ βέβαια είναι λίγο πιο αδύνατος από τώρα. Θέλω να τραγουδήσουμε παρέα. Δεν μας χαλάσετε χατήρι. Δυνατά μας. Ελάς αγριά τα νερά που λίπτα πάμε. Με τα δύο τα σιρόπας χλισκα ποτσόγγεμεν. Με τα δύο τα σιρόπας χλισκα ποτσόγγεμεν. Αρέλα με και μεν. Εσένα ναι μεν, εσένα ναι μεν, σε θέλω απεγνωσμένα. Ποιος είναι εγώ? Χαράντα στεφανώματα χαιρούν τα δύο ψιωμπά. Ήτανε ζευγάρ αμότα που νοπά. Καλό βράδυ Σταθήκο. Πάμε να ακούσουμε Πάπιο Ακιμίνη. Καλησπέρα την Ελένη την Σικυρίδου. Να είναι πάντα ευτυχισμένα λέει και να γελούνε. Χαράντα σ' όλη τη ζωή ένταμα να γελούν. Να είναι πάντα ευτυχισμένα λέει και να γελούνε. Χαράντα σ' όλη τη ζωή ένταμα να γελούνε. Εφάστε μόλεν του άλλα την είπε για να περνέ άσα κυρούκα και σιγά που να περνέ σαν πεθενικά. Να είναι πάντα ευτυχισμένα λέει και να γελούνε. Χαράντα σ' όλη τη ζωή ένταμα να γελούνε. Να είναι πάντα ευτυχισμένα λέει και να γελούνε. Χαράντα σ' όλη τη ζωή ένταμα να γελούνε. Το κρασί σύψει στον πόνο ιατρικών πίτσα κι να σπάς τα πονιά και πεκί για βροπό. Έλα πάλι μέλα
χορεύσω Σογιάννη, είσαι το βότανι, μια κι άλλο μια πίσω την καρδία. Λοιπόν, νικητής του quiz είναι... Δεν μας είπε. Δεν μας είπε. Αφού είσαι σίγουρος εσύ. Εγώ είμαι 95%. Μάλιστα. Καλησπέρα πω τον κάτι. Παναγιώτη, τον Φραγκιάδη. Κάτσε να βγάλω και μια φωτογραφία τώρα. Όσα έρθουν κι όσα πάνε μεινούνις πίσω το σύρι καρδιάς και πεκεί Ευρωπό. Έλα πάλι μέλα χορέψω Σογιάννη, είσαι το βότανι, μια κι άλλο μια πίσω την καρδία. Αγόρι μου! Άσο πρόσωπο με χαδέν, όλεν το χαμογέλον. Άσο πρόσωπο με χαδέν, όλεν το χαμογέλον. Τάψει μου το κοιτόψοπο, κι σμίλια το περνέλον. Τάψει μου το Τι λες Λαζό? Αυτός. Γογό? Έρωστεσαι η καρδιά και ύψη με το γέρα. Έρωστεσαι η καρδιά και ύψη με το γέρα. Αρέλα πάρ' το ψώπο, τόσο σε με φίλια. Αρέλα πάρ' το ψώπο. Λοιπόν, η νικήτρια του quiz μας είναι η Παρέσα η Καραμανλίδου, η μοναδική η οποία βρήκε ότι στην φωτογραφία πριν από 15 χρόνια Δημήτρης Ξενιτόπουλος, τον βλέπουμε αριστερά και δεξιά. Μπράβο Παρέσα! Έπαιρνα μόνος και ρημούσα, πέσα μαύρα ξέρα. Τα μαλλιά με σφρίνα, λύεται η καρδιά μου και μα την Παναγία μου. Ένα πρωί θα κλώσκουμε αν έχω την υγεία. Ένα πρωί θα κλώσκουμε αν έχω την υγεία. Και κουραγιό πίσω το καλό μ' αν θες.
φαγουρούταλο και με τα περπετούλια και μόντι φαγουρούταλο και με τα περπετούλ από μακρά γνωρίσματα και τα τριγωνοπούλια και να πω μακρά γνωρίσματα και τα τριγωνοπούλια. Ρίζα με στερεά, για κλώσε με μερέα, για δώμα ένα φίλεμα, για ένα μασορέα, για δώμα ένα φίλεμα, για ένα μασορέα. Στα στράτα συντρομάζνε, όλα μου δεν καίδευε, στα στράτα συντρομάζνε. Αχ, και νιντζαντερής ο πρόσωπος, το μάτι αν χαντιλιάζνε, νιντζαντερής ο πρόσωπος, το μάτι αν χαντιλιάζνε. Λοιπόν, πάμε να ακούσουμε ζωντανή ηχογράφηση Πεντάβρισσος. 2019. Σιαμλίδης, Γκόσιος, Χολόπουλος. Και εσύ εμένα λες κάναγι καλά κι εγώ, εσύ εμένα λες κάναγι καλά κι εγώ. Και με το ματόπα μοίρασε το Θεό σκήνη ανέβω, με το ματόπα μοίρασε το Θεό σκήνη ανέβω. Φίλε μας είναι Ανατολής, φέρω με το πουλόπο. Φίλε μας είναι Ανατολής, φέρω με το πουλόπο. Μη λες με τε αν και μπορείς, και ο το καρδόπο. Μη λες με τε αν και μπορείς, και ο το καρδόπο. Άλλος με ρογές κέρδε, έλας ο ήλιον βασιλεύ, άλλος με ρογές κέρδε. Όλοι έρχονταν σαν μακρά, δε μοντάρνο που κέρδε. Όλοι έρχονταν σαν μακρά, δε μοντάρνο που κέρδε. Thank you. Καλησπέρα τον κύριο Βασίλη Αντωνιάδη. Το μάτιας με το μάτια μου μοιάζουν έναν ταλό, μοιάζουν έναν ταλό. Το μάτιας με το μάτια μου μοιάζουν έναν ταλό, μοιάζουν έναν ταλό. Δεν va pe atimas, ας φέρουμε έναν ταλό, ας φέρουμε έναν ταλό. Δεν va pe atimas, ας φέρουμε έναν ταλό, ας φέρουμε έναν ταλό. Πάμε σιγά με λέτε, πάμε σιγά με λέτε. Παιδιά το λέτε, πάμε σιγά με λέτε, πάμε σιγά με λέτε. Εκεί εμείς δεν φτάμε, στο χωριό μη λέτε, στο χωριό μη λέτε. Εκεί εμείς δεν φτάμε, στο χωριό μη λέτε, στο χωριό μη λέτε. Σέρτια! Oi, que me chiquilles jalan no la ira στο γάλα.
στο σπίτι με την κοδέσπαινα, άιλι το θάβευω. Στο σπίτι με την κοδέσπαινα, άιλι το θάβευω. Και δε πάθεις μικρόν αρνήμ και κόρδιλες στο φρύ. Και δε πάθεις μικρόν αρνήμ και κόρδιλες στο φρύ. Πάσχει με ονές σκότωσα τη μάνας για τον κύρι. Πάσχει με ονές σκότωσα τη μάνας για τον κύρις. Φάρμακος θεμέν, φάρμακος θεμέν, φάρμακος θεμέν, φάρμακος θεμέν. Δώστε με φάρμακα σπινώ, άλλο διάκροπα μη ξύνω. Φάρμακος θεμέν, τέλευε το τερμανίν, άλλο ψήν και έχω αβάν. Φάρμακος θεμέν, φάρμακος θεμέν. Και ένα πουλί είναι πέτανε ψηλά στον ουρανονί. Ένα πουλί είναι πέτανε ψηλά στον ουρανονί. Αν το έκλε και λένε πένα μαναχωνί. Αν το έκλε και λένε πένα μαναχωνί. Κυριάκος Τριανταφυλλίδης, Δημήτρης Παπαδόπουλος. Τύψον η καρδιά μου σερεύε, καλό τύψον κλαμμένο. Τύψον η καρδιά μου σερεύε, καλό τύψον κλαμμένο. Αέτσε τόνε πουλοπό, μα έτσι το γραμμένο. Αέτσε τόνε γιαυροπό, μα έτσι το γραμμένο. Πέιμα το πουλί, πέιμα τον αποφέρε χωνιαστές. Πέιμα το πουλί, πέιμα τον αποφέρε χωνιαστές. Κι άλλο εμέ και καλά τσεψές, κι άλλο εμέ και γκανιαστές. Άλλο εμέ και καλά τσεψές, κι άλλο εμέ και γκανιαστές. Ένα στράτα χωρίς μας. Ανοίξον το παραθύρο, σας περάπεσα εδώ. Ανοίξον το παραθύρο, σας περάπεσα εδώ. Χώρισες σε τρίγωνα μου, πως θα δάβαινε η μέρα μου. Χώρισες σε τρίγωνα μου, πως θα δάβαινε η μέρα μου. Σαν χρόνια είσαι χαταλόν, σαν κυλσό που ήτρανεσαν. Σαν χρόνια είσαι χαταλόν, σαν κυλσό που ήτρανεσαν. Είδα και γνώτσα έμορφα σε σεν και κατέγγεσαν. Είδα και γνώτσα έμορφα σε σεν και κατέγγεσαν. Μάλιστα. Πάμε να ακούσουμε Κότσο Θεοδοσιάδη. Εξαιρετικά για τη γυμνάστριά μας. Αφού δεν μας ακούει μου Ελλάδα. Σ' ακούει, σου είπα. Είναι και ο δάσκαλος εκεί πέρα. Ο Δημητρακής. Ναι, ναι. Ο Παπατζήμ. Γιατί δεν στέλνουν μήνυμα. Σίγουρα μπρεμαλίεσαι με άλλο πασκεκίσε. Έχνε αγάπης ψευτικών,
η καρδιά σαν γνωστικών, η αγάπη ψευτικών, η καρδιά σαν γνωστικών. Με ένα σεντάκι χορτάς, δυο θέλας η φαγιάς, με ένα σεντάκι χορτάς, δυο θέλας η φαγιάς. Σαν φορισμένο καντζά, φωτριδέα τα φιλέματα σαν φορισμένο καντζά. Εκράτνες τα γενναμένα και δίνες με τα μαντζά, εκράτνες τα γενναμένα και δίνες με τα μαντζά. Γεια σου ρε Αφροδίτη. Είναι αγάπη ψευτικών, η καρδιά σαν κρυστικών, η αγάπη ψευτικών, η καρδιά σαν κρυστικών. Με ένα σεντάκι χορτάς, δυο θέλας η φαΐ. Έλα που πάμε τεμέν σαν ψηλά τα ράσια, έλα που πάμε τεμέν σαν ψηλά τα ράσια. Σαν μάνος ο τσίτσε κοπάκες σαν νερά τα κρύα, σαν μάνος ο τσίτσε κοπάκες σαν νερά τα κρύα. Αρέ! Αρέλα με τεμένα, ναι σένα ναι εμένα. Γεια σου ρε γυμνάστρια. Έλα σαν κρυά τα νερά που είναι τα παγωμένα, έλα σαν κρυά τα νερά που είναι τα παγωμένα. Με τα δυο τα σιροπάς κλείσκα από τρών και μένα, με τα δυο τα σιροπάς κλείσκα από τρών και μένα. Αρέλα με τεμένα, κάνετε τενεμένα, εσένα ναι εμένα, αρέλα με τεμένα. Αρνίνα εμένα κεράς τους δέκνα οι νύφαντες, έπλωνα τα ξέρω κλαδά με τσέριζα φώταδες, έπλωνα τα ξέρω κλαδά με τσέριζα φώταδες. Το είδες το μαράκι Γιώρικα? Τσακωμένο λουλούδο πόνεται μονίψη, όσα είπες με σωμάτια μεν τα νευρέσιν, όσα είπες με σωμάτια μεν τα νευρέσιν. Τσακωμένο λουλούδο πόνεται μονίψη. Τραγωδό καιρό θυμώσαι κι πονείς με συγχωρώσαι, για τεσόν την μορφία στο πιο πομπέρ φωτίαν. Τραγωδό καιρό. Έλα πάρτε και λίγο μαυρίδι. Κι πονείς με συγχωρώσαι, για τεσόν την μορφία στο πιο πομπέρ φωτίαν.
χορτσόποντα χατήρια είδεν ο Θεόν. Το επίκες με θελέψα έρτεν ο καιρόν. Το επίκες με θελέψα έρτεν ο καιρόν. Αχ, χορτσόποντα χατήρια είδεν ο Θεόν. Τραγωδό κι αν ο θυμώσαι κι η πονής με συγχωρώσε για τεσόν την εμορφία στο πιο προπερφωτία. Τραγωδό κι αν ο θυμώσαι κι η πονής με συγχωρώσε για τεσόν την εμορφία στο πιο προπερφωτία. Λοιπόν, θα κάνουμε κι άλλο quiz τώρα. Όχι σήμερα όμως, την άλλη εβδομάδα. Δώρο ένα ταξίδι στο Παρίσι. Αν το κερδίσει άντρας θα πάει με τη Μαρία. Δείξει τη Μαρία εδώ λίγο στην κάμερα. Η γυναίκα θα πάει με το Λάζο. Λοιπόν, πάμε να ακούσουμε Γιώργο Ατματζίδη, Στάθη Νικολαίδη. Καλησπέρα στο Αμίντιο εκεί στη Βούλα της Σωτηριάδου. Μαράκι μου, μαράκι μου. Καλησπέρα στο Αμίντιο, στη Βούλα. Θα το στήσουμε εγώ. Γιωρίκα, πας με τη Μαρία άνετα. Πουλ είναι μόρφος στολίστων και ήλιο φωταγμένων. Πουλ είναι μόρφος στολίστων και ήλιο φωταγμένων. Την επόμενη εβδομάδα αυτό το quiz, την επόμενη. Απαγιατρεύτων και πάντα χαρέμενων. Ας είναι απαγιατρεύτων και πάντα χαρέμενων. Πρέπει να βρούμε χορηγό ταξιδιωτικό γραφείο. Σεβδάω δεν γεσπάς, εσύ κανάν και ρωτάς. Δύο καρδόπαμα εύστερτσατα και έναν εφτάς. Σεβδάω δεν γεσπάς, εσύ κανάν και ρωτάς. Δύο καρδόπαμα εύστερτσατα και έναν εφτάς. Δεν έρχεται μαζί σου, λέει Γιώργο. Είσαι επικίνδυνος εσύ. Εσεμπερμένη ανοίξει και στέξω παραθύρις. Εσεμπερμένη ανοίξει και στέξω παραθύρις. Τα άνθια σερεύγες κουντούλης πουλήμ για το χατήρις. Τα άνθια σερεύγες κουντούλης πουλήμ για το χατήρις. Σεβδάω δεν γεσπάς, εσύ κανάν και ρωτάς. Δύο καρδόπαμα εύσπερτζέτα και έναν εφτάς. Σεβδάω δεν γεσπάς,
εσύ κανά και ρωτάς, δύο καρδόπαμα εύσπερτζάτα και έναν εφτάς. Λοιπόν, το επόμενο τραγούδι, επιλογή του Γιάννη Αβαζίδη για όλους τους ακροατές του Ράδιο Τραπεζούντα, για όλο τον κόσμο που μας ακούει διαδικτυακά. Γεια σου Γιαννάκο μου, αδερφάκι μου εκεί στη Βοστόνη. Χτίζω είναι για τέμεν, εσύ πως να κερδίζω τη σεβδάν και γνωρίζω για το τροέμεν. Εσύ πως να κερδίζω τη σεβδάν και γνωρίζω για το τροέμεν. Πρόσεξε Νταϊάννα, πρόσεξε, δεν την ξέρεις τη Μαρία καλά. Όσα έζησα κοίτα εφαρροήνω λίγα εμπρόστα σε σεν. Εσύ σαν τη μερεάν καμιάντο και πήγα να ευρικώσεν. Εσύ σαν τη μερεάν καμιάντο και πήγα να ευρικώσεν. Ποιος έξερνα λέει με γιατί πονεί η καρδία μου και ραεβώσεν. Γιατί όντες στερώσεν κόπεται η λαλία μου να λελεώσεν. Γιατί όντες στερώσεν κόπεται η λαλία μου να λελεώσεν. Μαρία, στείλε μια φωτογραφία σου εδώ στο live της εκπομπής μας για να δούνε τι θα κερδίσουνε. Λίγο μόνο για τέσσερ, την εγκαλιά στα λίγο στον παράδεισο, λίγο ναι πάρμε και μεν. Την εγκαλιά στα λίγο στον παράδεισο, λίγο ναι πάρμε και μεν. Καλησπέρα Μαρία Πετάκη. Γεια σου Σάκη Κοτανίδη. Συνανάσμαν της εφτάς τρίγωνα μ' φωτάζει χράς. Καλιά έχεις της ελεμάτα και λεμόρφωσε γαπ. Καλιά έχεις της ελεμάτα και λεμόρφωσε γαπ. Συνανάσμαν της εφτάς τρίγωνα μ' φωτάζει χράς. Η εγκαλιάς ψημψερίν αμμο παρχάρι κρενίν. Σο νερός απόδιψω με τα σταλάσσεις μεθώ. Σο νερός απόδιψω με τα σταλάσσεις μεθώ. Καλησπέρα τον Γιάννη. Να είσαι καλά φίλε. Είπαμε καλησπέρα τη γυμνάστρια μας. Δεν είπαμε να μας στείλει και έτσι. φωτογραφία. Α, ναι, φωτογραφία, ναι, ναι. Λοιπόν, Led Σεφτελίν πάμε να ακούσουμε. Αγγελέ μορφώσε γάμ. Εν το μου την κατενών συστρατάς να προπατώ. Τον Θεό σαν αγαπάς την καρδιά μ' να εφτάς. Τον Θεό σαν αγαπάς την καρδιά μ' να εφτάς. Δεν πειράζει, θα μου δώσει ο λαός να την ανεβάσω εγώ μαράκι. Μία που να κάνεις γυμναστική όμως να φαίνεται και η κυλίτσα σου. Θα έχουμε βέβαια λιποθυμικά επεισόδια, αλλά έχει πέσει τώρα κάτω από το γέλιο. Συμψείς φερενίτα τ' άνοιξης. Τον χαίρο πως να κρατώ σον έμας εγώ θαμνώ.
το χέρο πως θα κρατώσω, μας εγώ θαμνώ. Ουρπανινού με συμψείς, πενένει τα τάνηξης. Οι εγκάλες γυμψεήν, από μπαρχάρι κρεμήν, στο νερό σ' αποδειψώ, με τα θαλάσσις μεθώ. Στο νερό σ' αποδειψώ, με τα θαλάσσις μεθώ. Λοιπόν, πρώτο τελευταίο, πάμε να ακούσουμε Χρήστο Παπαδόπουλο. Καλό μήνα νευνότσα σε τράτα φίλων με μυρών. Καλό μήνα νευνότσα σε τράτα φίλων με μυρών. Και σηκώρτσοπον ενούς ναι στην εκκλησία κρίνων. Και σηκώρτσοπον ενούς ναι στην εκκλησία κρίνων. Και περνέσα στο χέρι, δεν γιατί εγορτσέσα και περνέσα στο χέρι. Με θέλες έναν αγγελούδαλο να μοντοτέρει, με θέλες έναν αγγελούδαλο να μοντοτέρει. Κορτσοπον άγγελο μορφωνάσονται μόνο το κλαμά. Και στο ταξίδις της στερνών επαρκεμένε τάμα. Και στο ταξίδις της στερνών επαρκεμένε τάμα. Συναυλής κλέβω κι εγώ σαν στρατάς. Κλέβνε τα ειδόνια συναυλής κλέβω κι εγώ σαν στρατάς. Πώς να ανασφαλώ οι πουλί τα γελά στα ντομάτες. Πώς να ανασφαλώ οι πουλί τα γελά στα ντομάτες. Κυρίες και κύριοι, ήταν εκπομπή των τόπων μέσα από το ράδιο Τραπεζούντα στην Βοστόνη. Ήμασταν κοντά σας για 2 περίπου ώρες με πλούσια ποντιακή, παραδοσιακή και όχι μόνο μουσική. Σήμερα είχαμε πολλά. Παρέα με τον Λάζαρο Ψωμιάδη, είχαμε quiz, είχαμε δώρα. Στην επόμενη εκπομπή θα έχουμε ακόμα περισσότερα. Να σας ευχαριστήσουμε πάρα πολύ για την παρέα. Ελπίζουμε να περάσετε τόσο καλά όσο περάσαμε και εμείς. Εμείς θα τα πούμε πότε, Λάζο? Κυριακή. Την Κυριακή δεν θα τα πούμε, Λάζο. Δεν θα τα πούμε. Μάλιστα. Για ποιο λόγο? Είναι ανοιχτά τα μαγαζιά την Κυριακή, Λάζαρε. Εάν δεν πας εσύ στη δουλειά, δεν γίνεται? Δεν γίνεται. Δεν γίνεται. Ναι. Μάλιστα. Εντάξει. Θα τα πούμε την επόμενη Τρίτη, πρώτα ο Θεός. Καλησπέρα Σοφία Ευθυμιάδου. Να σας ευχηθούμε καλό υπόλοιπο, καλό βράδυ, καλό απόγευμα εκεί στην Βοστόνη, στην Αμερική. Υγεία σε όλο τον κόσμο. Να ευχαριστήσω και εγώ για την πρόσκληση, το Γιάννη, εσένα, έτσι. Ευχαριστούμε, Λάζο, εμείς ευχαριστούμε για την τιμή που μας έκανες να παραβρεθείς στην εκπομπή μας. Γεια σου, Καρπόζηλε! Θα το στήσω να πας με τη Μαρία ταξιδάκι. Νερό και αλάτι, γογό μου. Καλό βράδυ σε όλους, να είστε καλά. Γεια Φιλάκια. σας.
Ήταν η εκπομπή Σον Τόπον. Επιμέλεια παρουσίαση Νίκος Μαυρίδης. Κάθε Τετάρτη 10 με 12 ώρα Ελλάδος, 3 με 5 ώρα Αμερικής. Σον Τόπον. Μόνο στο Ράδιο Τραπεζούντα.